Η εταιρεία Petit Catering, με πολυετή εμπειρία στον χώρο του catering και της διοργάνωσης εκδηλώσεων, αναλαμβάνει πάντα με ενθουσιασμό την τροφοδοσία για κάθε είδους ανάγκη σας. Γάμος, βάπτιση, κοκτέιλ πάρτι, εταιρικά events, παιδικά πάρτι, εκδηλώσεις οργανωμένες στον χώρο του σπιτιού ή του γραφείου σας. Πολλές γνωστές εταιρείες μας έχουν εμπιστευθεί τη διοργάνωση των εκδηλώσεών τους. Ενδεικτικά μερικές από αυτές είναι Γερμανός, Toyota Ελλάς, Παπαέλληνας, Σαράντης, Interamerican, Τεγόπουλος, Μπακάκος, Ολυμπιακή Αεροπλοεία και άλλοι. Η κάθε εκδήλωση είναι για εμάς μοναδική. Γι' αυτό και την επιμελούμαστε με ιδιαίτερο και ξεχωριστό τρόπο, ώστε ο χώρος, οι γεύσεις, η παρουσίαση και η συνολική αισθητική της εκδήλωσης να ανταποκρίνονται ακριβώς σε αυτό το οποίο εσείς θέλετε. Οι γαστρονομικές δημιουργίες μας βασίζονται πάντα στα αγνότερα υλικά, ενώ οι ιδέες των πιάτων ξεχωρίζουν για τη γεύση και την ποιότητά τους. Οι άνθρωποι του σέρβις μας, με εμπειρία και συνέπεια, αποτελούν εγγύηση για ένα άριστα και απόλυτα οργανωμένο αποτέλεσμα. Ο χώρος της εκδήλωσης δεν πρέπει να σας ανησυχεί, αφού εμείς μπορούμε να σας προτείνουμε τα ομορφότερα κτήματα, αίθουσες, αλλά και χώρους με λεπτή αισθητική και γούστο, και εσείς να επιλέξετε αυτό που σας ταιριάζει. Η εταιρεία μας δραστηριοποιείται σε ολόκληρη την Αθήνα, ενώ οι οικονομικές μας προτάσεις, που αποτελούν βασικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημά μας, θα σας εντυπωσιάσουν.